social media και τα μέσα μαζική ενημέρωση σε παρουσιάζουν κάπως. Δεν είναι η Κωνσταντινίδη. Τη μαζική. Ναι, σε παρουσιάζουν. Εσύ τι στενοχωριέσαι. Ειλικρινά τώρα. Εντάξει, δεν μένω και ανέστητη. Δεν είμαι ανέστητη. Όλοι έχουμε συναισθήματα. Δεν γίνεται να σου πω ότι με αγγίζει και τίποτα. Προχθές που ξαφνικά ξυπνάς και μαθαίνεις από όλους, από τη αμέσα... 7 η ώρα με παίρναν τηλέφωνο. Και τι έφυγες. 7 η ώρα το πρωί στο σπίτι. Σκέφτομαι, ξύπνησες και σου λέγανε τι είναι αυτό την ώρα. Εσύ δεν θα πάθαινες σοκ. Ειλικρινά θα πάθαινε σοκ. Εσείς τι θα παθαίνατε, άμα σας λέγανε δεν έχετε δουλειά αύριο. Ξέρεις, με αυτή τη δουλειά δοκιμάζω τα όρια μου. Έτσι νιώθω. Μαθαίνεις ξαφνικά από τον κόσμο ότι κόβεται η COVID, δεν έχετε εκπομπή. Τι το πίστεψες, σε παίρνανε τηλέφωνο, πώς έγινε. Με παίρνανε τηλέφωνο, έτσι το έμαθα. Με παίρνανε τηλέφωνο. Τι να πεις. Τι να πω, γέλασα. Δεν σου πέρασε από το μυαλό ότι μπορεί και να ισχύει. Όχι. Γιατί. Πώς να σημαίνει κάτι τέτοιο. Εκνευρίζεσαι, πες μου ειλικρινά. Όχι. Δεν εκνευρίζομαι, γελάω πια. Ναι, γράφουν τόσα κουλά που μόνο γελάω. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Κύριε Σούσουλια. Γεια σας. Είστε για καλό λόγο εδώ. Πάντα. Ποιος το λέει και διευθυντής μου. Α, διευθυντής σας είναι. Έχει φέρει το συνεργείο εδώ από το Μέγκα. Θα κάνετε μια δήλωση για μένα. Θα πάω μετά. Θα πάω. Έρχομαι. Να πείτε δύο λόγια. Προχτές που άκουσα το τελευταίο δουλειά, που τις ασκόψανε. Ξέρεις πόσες φορές ακούω όλα αυτά τα χρόνια. Για το καλοκαιρινό τι άκουγα, ότι κοβόμαστε την πρώτη εβδομάδα. Όχι τώρα, προχτές που ήταν σοβαρό, τώρα που είχε εκπομπή για όλη τη σεζόν και να σου λέει ξαφνικά, το πίστεψες εσύ όλες. Ξέρεις τι γίνεται, εγώ ευτυχώς ξύπνησα το μεσημέρι της Δευτέρας, επομένως είδα το αποτέλεσμα μετά από. Δηλαδή είδα όλη την ιστορία και ολοκληρώθηκε. Πού το γνώρισε το Ζακαρλέι. Άμα σου πω τώρα μια ιστορία πολύ ευτράπελη, αλλά με πέρα με έχει κάνει πάρα πολύ χαρούμενο. Έχω πάει για μπάνιο σε μια παραλία, δεν θα πω πού, δεν έχει σημασία, και το συναντώ με το γιο του. Λοιπόν, ναι, πώς να τον γνωρίζει τον άνθρωπο, του λέω. Αρχόμουν σε θαυμάζω πάρα πολύ, ειλικρινά θέλω να έρθω στο Δελφινάριο. Τι μου λέει από ότι κουστάρεις. Δεν σου κάνω καμία πλάκα. Εννοούσες εσύ να έρθω να τον δω ή να παίξεις. Να τον δω. Και δεν σου κάνω πλάκα. Πάω το επόμενο βράδυ και όντως στο Κισέ μου είχε κρατήσει 4 εισιτήρια να πω τους φίλους μου. Αυτός είναι ο Ζεβελίδη. Και έχω πάει να ξέρεις. Μέσα στην εβδομάδα 2 φορές, με μία μέρα κενό. Τόσο πολύ μου άρεσε. Είναι τρελό σπάνιο, ρε παιδιά. Τι να κάνω. Αλήθεια, το δεύτερο φορά. Άλλο χρόνια, ρε. Τι, για να ξέρει, έχει κανένα τέτοιο ψεφερλί. Σωστόν. Έλα. Σωστόν. Το μεγαλύτερο τέρας της ιδιωτικής τηλεόρασης από τη γέννησή τη είναι ο Δημήτρης Ογκαρέζος. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη σουπιά. Υπόκοφη τέρας, πραγματικά, και τον προκαλώ την επόμενη συνέντευξή του να την κάνει γυμνός. Αυτή είναι πρόκληση. Όχι τα αυγά και αυτά που τρώει. Μάρκο, Έλενα, πολλά φιλιά. Καλημέρα. Να τα είδες στην τηλεόραση. Ελπίζω να μας βλέπετε. Μπράβο. Ακουδίζεις τα παρασκήνια. Τώρα να πούμε στον Σταματόπουλο ότι... Έχει σκεφτεί να κάνει την επόμενη συνέντευξη γυμνός, αλλά θα είναι ταινία μεγάλου μήκους. Οπότε. Ενώ εκείνος για το φεστιβάλ της δράμας το βλέπω. Μάρκο μου, ο πιο ωραίος άντρας είναι θαυμαστής δικό σου. Εντάξει, ο Αναδιώτης δηλαδή, που είναι ωραίο παιδί, γνωστό ήταν ο θαυμαστής, έχει γούστο και ήταν και λαλίστατος. Γιατί εκεί πέρα το βλέπω στον καναπέ, δεν λέει πολλά, αλλά τώρα τα πει όλα. Είναι τον Έζο για να. Ναι, τον ερέθησε ο Νέζο. Έκανε εντύπωση με τον Αναδιώτη που πραγματικά τον εντυπωσίασε το γεγονός ότι ο Μάρκος του είχε αφήσει τα εισιτήρια. Τι νομίζει ότι όλο το κάνει. Για να πω, δεν ήταν εισιτήρια, παιδιά. Προσκλήσει, εντάξει τώρα. Παίρνουν φίλοι και μήνυμα, ας πούμε. Όχι, το λέω ότι μην νομίζω ότι το άνθρωπο του είπα έλα και θα πληρώσει κιόλας. Τον κάλεσα. Εντάξει, τις προσκλήσεις. Δηλαδή, καλέστηκε μόνος του.